Κύριε Νταβρή, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Σαχίνη. Ημέρα μνήμης σήμερα, ημέρα περισυλλογής. Και νομίζω ότι αυτό που έχουμε χρέος σήμερα και εσείς και εγώ και οι άλλοι συνάδελφοι όλοι είναι φέρνοντας στο μυαλό μας αυτή τη θυσία να έρθουμε στο σήμερα να δούμε πού πάμε και να ψάξουμε να βρούμε τρόπους όλον αυτό τον εσχρό νεοκοτσαμπασισμό που τον λέω εγώ και έχω το λόγο μου το λέω, δεν είναι της παρούσης ίσως να το εξηγήσουμε, να τον βάλουμε στην άκρη, διότι όλες αυτές οι θυσίες πάνε στράφη, πάμε από το κακό στο χειρότερο. Οι κροκόδιλοι θα μαζευτούν πάλι εκεί, όχι για να ποτίσουν φόρο τιμή στα παιδιά και στην αεροπορική οικογένεια. Εννοείται στην Κάρπαθο, αλλά, εννοείται στην Κάρπαθο, ναι, σήμερα, ναι, μάλιστα. Ναι, αλλά όπως συνήθως κάνουν, για να δείτε ότι το πράγμα συνεχίζεται, να συγκαλύψουν όλα αυτά τα οποία δεν είναι λάθη, είναι μια προσπάθεια να διατηρήσουν τους στόχους εξουσίας και να τρώνε τυριά, γιατί δεν πιστεύουν ότι ο άνθρωπος πρέπει να καταναλώνει και να ζει και να αναπνέει ιδέες και να τις εφαρμόζει, ούτε πιστεύουν στον ελληνισμό, που στην ουσία, όπως είπατε και στην εισαγωγή σας, είναι και η βάση του όποιου ευρωπαϊκού οικοδομήματος και του όποιου οικοδομήματος στη Δύση. Αυτά τα πράγματα οι κύριοι αυτοί, αν και τα βάζουν, τα έχουν απαρνηθεί και κινούνται μόνο από κίνητρα καρεκλολαγνίας, καρεκλοκατοχής και τίποτε παραπέρα. Και αυτό είναι το εσχρό. Και σήμερα, για να τιμήσουμε τον Κώστα, θα πρέπει με ελεύθερο το πνεύμα και ελεύθερη τη γλώσσα να τους πούμε, κύριοι, η Τουρκία είναι υπαρξιακή απειλή, όπως σωστά είπε ο κύριος Δένδιας, αλλά κύριο Μητσοτάκη, να τα ακούς και εσύ. Το φωνάζει ο Νταβρής, ο Σαχίνης, ο Αϊφαντής, οι φίλοι μας, οι αεροπόροι που σκοτώθηκαν, οι ναύτες που σκοτώθηκαν, όλη η ιστορία μας το φωνάζει. Αλλά, κύριοι, αυτή την ιστορία, αυτόν τον ελληνισμό, που είναι η κύρια πηγή ισχύως, γιατί δεν είναι τα αεροπλάνα και τα καράβια, ο πολιτισμός είναι ο μεγάλος παράγοντας στην εθνική ισχύ, την αγνοούνε και μας έχουν βάλει σε μια κατάσταση κλάματος, ακρίβειας, ενώ καθόμαστε πάνω στα χρυσάφια και ζούμε στιγμές απαράδεκτες, όπως συμβαίνει με τα Τέμπη, που εδώ είναι το τραγικό της υπόθεσης, αυτή η νοοτροπία κουκούλας, κουβέρτας, που την είδαμε και στον κύριο Ηλιάκη, τον Κώστα, στον Αείμνηστο, τον φίλο και τον συνάδελφο, επαναλαμβάνεται και σήμερα στα Τέμπη. Και θα επαναληφθεί και αύριο αλλού. Επαναλήφθηκε και στα Ήμια. Επαναλήφθηκε και στην Κύπρο, που δεν έγινε ποτέ, πώς το λένε, δίκη. Αυτό το πράγμα λοιπόν είναι η γεννήτρια του κακού και αυτή έχουμε υποχρέωση, αγαπητέ Γιώργη Σαχίνη, μαζί με τους Λεβένταρους και τους Κρετικούς, να την πάρουμε και να την κάνουμε κομμάτια, να τη διαλύσουμε τελείως και βέβαια να βάλουμε στον ντουλάπι της ιστορίας όλους αυτούς που καθημερινά με θρασίτητα κλαίνε σαν κροκόδιλοι και μας πουλάνε έναν άκρατο ηλισμό walk και μια θεωρία ζωής η οποία δεν βγάζει πουθενά, μόνο στο διάολο βγάζει. Εγώ αυτά νιώθω με την ψυχή μου, αυτά λέω. Και από εκεί και πέρα μπορείτε να με ρωτήσετε. Κύριε Νταβρή, θα μπορούσαμε να πούμε πολλά για το γεγονός αυτό καθευτό. Το παίρνετε όμως και το συμβολιοποιείτε μέχρι σήμερα και καλά κάνετε. Θέλω μονάχα ξερά, πολύ ξερά, δύο πράγματα να σας ρωτήσω. Επειδή τότε ήσασταν μέσα στο χειρισμό της κρίσης, βλέπατε και ακούγατε τα πάντα. Είναι αλήθεια ότι εκείνη την περίοδο τα όσα συνέβησαν είναι το χρονικό ενός προαναγγελθέντος φωνικού περιστατικού στον αέρα? Υπήρχαν δείγματα γραφής ότι θα συμβεί αυτό? Γιατί η επικρατούσα, όπως ξέρετε, αντίληψη ήταν η κακιά ώρα, η κακιά στιγμή, το ατύχημα από τις σκληρές αερομαχίες, άρα να σήμερα που δεν τις έχουμε ένα όφελος. Όχι.
Είναι λάθος αυτό. Καταρχάς, η πολιτική αυτών των ανέξοδων αναχαιτήσεων, τα έχουμε πει και πέρυσι αυτά η διαμέρα και άλλες φορές που μου έχετε καλέσει εκεί, το να κάνουμε αναχαιτήσεις χωρίς να φοβάται ο Τούρκος ότι θα τον καταρρύψουμε. Μια φορά έγινε τυχαία από λάθος με τον Γρίβα και τον έχουν καταδικάσει και η Σόβια οι Τούρκοι, όταν το Μιράζ έριξε το διθέσιο 16 τότε, αν θυμάστε. Και η Τουρκία μέσα στην αιμονή της, επειδή θέλει όλη την Ελλάδα και όλη το Αιγαίο, σε αυτή τη φάση λέει θέλω τον 25ο, όπως λέει και για την Κύπρο θέλω τη μισή με επικισμό, και βγαίνει εξενέρ και τη θέλουν όλοι. Τι κάνει η Τουρκία μετά το περιστατικό με το Μιράζ και την κατάρρευση του F-16? Άρχισε να κάνει αναχαιτήσεις και εμπλοκές στο Αιγαίο, στη δική μας θάλασσα, στο δικό μας ουρανό, η οποία ήταν έξω από κάθε έννοια διεθνούς δικαίου, ασφάλειας της ναυσιπλοείας, στο διεθνή αέριο χώρο, και αυτά τα περιστατικά όλα, έτσι, αυτών των βίαινο λιγμών, τις κοντινές αποστάσεις, όλα ό,τι έγιναν, ήταν καταγεγραμμένα στο αρχηγείο όταν ήμουν εγώ διευθυντής Αλφα-κλάδου και είχα τον κύριο Χριστοδούλου τότε διευθυντή στην Α4, έτσι, που είναι η Ράμινα, και όταν ερχόταν επίσημοι, ακόμα και ο κύριος Μημαράκης έρχεται, και είναι ο σκηνοφώτης, τους δείχναμε βίντεο που έτσι είχαμε ως υλικό από τα δικά μας αεροπλάνα χρόνια έτσι πριν, αρκετό διάστημα πριν, που οι Τούρκοι είχαν γίνει άκρος επιθετικοί. Το γνωρίζαμε. Και εγώ προσωπικά τότε ως κλαδάρχης είχα βγάλει και έχει δει και τη δημοσιότητα τότε. Το έχει δημοσιεύσει ο κ. Καρβουνόπουλος. Έτσι. Το σήμα τότε που έλεγα ότι κύριε πρέπει να προσέχουμε. Εγώ προσωπικά ως διευθυντής Αλφα κλάδου επιχειρήσεων του ΑΔΑ. Αυτά τα ξέραμε. Η ηγεσία τα ήξερε. Ο Γιάνγκος τα ήξερε. Ο Χινοφώτης τα ήξερε. Ο υπουργός τα ήξερε. Άρα θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όταν εμπλεκόμαστε με τους Τούρκους, να τηρούμε τους κανόνες, να έχουμε ίση ισχύ στον αέρα, σημαίνει αριθμητικά και ποιοτικά, και να έχουμε στο μυαλό μας να μην πάθουμε ζημιά, διότι άσχετα αν υπήρχε η λάθος στρατηγική των αναχαιτήσεων που δεν βγάζει πουθενά, αυτή θα έβγαζε αν ο Τούρκος έκανε κάτι και τον καταρρύπαμε. Άσχετα από αυτό, κανένας Νταυρής, Σκηνοφώτης, Γιάνγκος, Σαχίνης δεν μπορεί να παίρνει ρίσκα σαν αυτή την ανόητη, την αχρίαστη, της μηδενικής αξίας σε καιρό ειρήνης εντολής να πάει ο Ηλιάκης να δει αν έχει πόντι Τουρκάλα. Χαίστηκε η Φατμέ στο γενή τζαμί. Το επιχειρησιακό προσδοκούμενο όφελος, όπως έγραψα στον κύριο Μεϊμαράκη και στον κύριο Καραμαλή, είναι αόρατο, ήταν αόρατο για αυτό που ζήτησαμε. Αυτή η εντολή λοιπόν δεν έπρεπε να δοθεί ποτέ. Οι Τούρκοι κάναν αυτό που κάναν στις προηγούμενες ιστορίες, έγινε το λάθος, τσακίστηκε ο Ηλιάκης. Κατέβηκε ο Τούρκος κάτω, μας απείλησε με πιστόλι. Δεν τον πήραν ούτε να του πούνε έλα εδώ, ποιος σε διέταξε, και μετά στον άφηνε αν έκρινε ότι δεν ήθελε πόλεμο η κυρία Μπακογιάννη και ο κύριος Καραμαλής. Τίποτε. Ήρθε ελικόπτερο τουρκικό και τον πήρε ενώ απειλούσε με τον πιστόλι. Είχε και πιστόλι μαζί του ο Τούρκος. Όλα λοιπόν αυτά αφού γίνανε και αφού περάσανε το παραμύθι, και δυστυχώς υπάρχουν και καταθέσεις αεροπόρων οι οποίοι πιεστήκανε και είπαν ότι ο Τούρκος ήταν μικρής αεροπορικής αντίληψης και κρίσης, και βγήκαν και δημοσιογράφοι και ρωτάγανε ο κύριος Βερίκιο στη Θεσσαλονίκη, όταν ήρθε ο Μπουγιούκαν, ήταν εδώ σε ανταπόδαση, ήταν τότε μαζί με τον Γράψα στη Θεσσαλονίκη, και του λέει να πει θα αρχίσει οι χειριστές σας. Τι λέτε κύριε, του λέει ο δημοσιογράφος του κύριου Βερίκιου, είναι στην εφημερίδα καταγεγραμμένα, ναι, ναι, νομίζω στον υπηρετή της εποχής. Εδώ οι αξιωματικοί μας κάνουν επακριβώς και είναι απόλυτα πειθαρχημένοι. Και εμείς εδώ πήραμε και αθωώσαμε και τον Τούρκο, ο μόνος που έσωσε την αξιοπρέπεια της πολεμικής αεροπορίας ήταν ο Λόης ο δικηγόρος,
την Κόρυφο και τρέχουμε κάθε χρόνο και πηγαίνουμε στην Κάρπαθο, όπως έχω πάει και προσωπικά ως βουλευτής και με τον κύριο Καμένο και με τον νυν πρόεδρο της Βουλής, και κλαίμε σαν κροκόδιλοι. Ο Δέχινο Φώτης μαζί με τον Γιάγκο, εκτός από την πρώτη φορά από ό,τι γνωρίζω, δεν πήγανε ποτέ, και τον παρακάλεσαν να πάμε μια φορά και να πούμε στην οικογένεια κάναμε λάθη και να πάμε όλοι μαζί για να δούμε τι θα κάνουμε. Έτσι. Αυτά έγιναν. Αυτό το πράγμα ήταν απαράδεκτο, αλλά το απαράδεκτο, όπως ακριβώς συμβαίνει και με τα Τέμπη, αγαπητέ κύριε Σαχίνη, είναι πιο το κουκούλωμα. Και το οποίο κουκούλωμα, προσέξτε, το έχουν περάσει έξω ότι αυτό εξυπηρετεί τον εθνικό σκοπό. Τι θέλετε πόλεμο να κάνουμε? Όπως έλεγε ο Τσόρτσιλ, θα έχετε πει εσείς, τα γνωρίζετε. Εάν προτιμάς τον εξευτελισμό και τον πόλεμο, τελικά και εξευτελισμό έχεις και τον πόλεμο δεν αποφεύγεις. Έτσι κι όλο υποχωρήσει. Αυτή η απόκρυψη του φακέλου και της ασφαλείας πτήσεων και η μέχρι τώρα μη ανακοίνωση της αλήθειας δεν γίνεται για να εξυπηρετήσει εθνικούς σκόπους. Δημιουργεί μία ειδοπάθεια και το μόνο που καλύπτει, όπως γίνεται και με τα Τέμπη, γιατί πρέπει να κάνει την παραλληλότητα, είναι έτσι, αυτή την νεοκοτσαμπάσικης νοοτροπίας ελίτ, η οποία έχει τα βούτυρά της έτσι, σε αξία παραπάνω από τον ελληνισμό και από το μεγαλείο να είσαι Έλληνας κριτικός ή από την Αλεξανδρούπολη ή από την πατρίδα μου την Ήπειρο. Εγώ αυτά νιώθω, αυτά λέω και καλό. Μέρα που είναι, κύριε Σαχίνη, μέρα που είναι να πούνε την αλήθεια. Η αλήθεια πρέπει να λέγεται παντού, να λυτρωθούμε με αυτή την όλη κατάσταση και με αυτή τη γεννήτρια εν ενεργεία. Δεν σωζόμαστε, κύριε Σαχίνη. Τα μνημόσυνα δεν σώζουν. Κύριε Νταβρή, θέλω πριν σας αποχαιρετήσω, αφού σας ευχαριστήσω που συμβάλλετε με το δικό σας τρόπο στην διατήρηση ιστορικής μνήμης και μάλιστα στα σύγχρονα γεγονότα, θέλω να απαντήσετε σε δύο ερωτήματα. Το ένα είναι του Χρήστου. Λέει: καλημέρα. Επειδή ο εξαίρετος κύριος Νταβρής μίλησε για συγκάλυψη και στην υπόθεση Ηλιάκη και συγκάλυψη τύπου Τεμπών στην υπόθεση Ηλιάκη και στα Τέμπη, μπορεί να μας δώσει μια εξήγηση γιατί άλλα στελέχη του στρατεύματος δεν βγαίνουν να καταγγείλουν τόσο το συμβάν με τον ήρωα Ηλιάκη, όσο και τα άλλα παράδοξα που λαμβάνουν χώρα? Εδώ φτάνουμε έτοιμοι να βγάλουν στο σφυρί αεροσκάφη. Είναι τα αξιώματα, λέει, που βάζουν φρένο στις όποιες αποκαλύψεις? Ναι, αυτό είναι. Και μάλιστα το έχω γράψει και το ζήτησα από το φίλο μου τον πτέραχο, τον κύριο Γιωργούση, που δεν ξέρω πώς κάθεται σε αυτή την καρέκλα. Εγώ αντρεπόμουν για λογαριασμό του και το λέω ευθέως και του το έχω πει και στα social media πριν από αυτόν που είναι στο Ηλιαμέπ, ήταν και ο κύριος που είναι τώρα στο Κατάρ σύμβουλος, ο κύριος Βαΐτης. Έτσι. Οι ενώσεις μας, όπως μία από αυτές τις ενώσεις που έχει το 30% μόνο καταγεγραμμένο και υπάρχει λόγος γι' αυτό, δεν βγαίνουν να πάρουν θέση και στα εθνικά θέματα, όχι μόνο για τον Ηλιάκη. Δεν πήραν θέση για το... τώρα γίνεται αυτό που γίνεται με τα Σκόπια. Δεν πήραν θέση για το διάλογο. Δεν έχουμε ζητήσει ποτέ να γίνει η δίκη της Κύπρου, η οποία από τότε ξεκινάει το κακό, κύριε Σαχίνη. Έχουμε προδοσία χωρίς προδότες. Εγώ είμαι στην ίδια λίστα επίτιμος υπαρχηγός του ΑΝΤΑ αντιπτέρεργος με τον κύριο Παπανικολάου. Στα παιδιά μας μαθαίνουν ότι έγινε προδοσία στην Κύπρο. Δεν πήγα τα αεροπλάνα, ήμουν με τον κύριο Μπαλέστη Νοχτό και μέχρι τώρα ο ελληνικός λαός δεν έχει με τη βούλα της δικαιοσύνης, αφού η Χούντα φταίει και ο Ιωαννίδης και ο Παπανικολάου και ο Αραπάκης, όλοι αυτοί φύγανε επίτιμοι. Και η ερώτηση είναι γιατί? Υπάρχει προδοσία ή δεν υπάρχει? Υπάρχουν υπεύθυνοι για τον Ηλιάκη ή δεν υπάρχουν? Υπάρχουν για τα ίμια ή δεν υπάρχουν? Μέσα λοιπόν σε αυτή τη μηχανή που αντί να εξυπηρετεί τον ελληνισμό και τα συμφέροντα του ελληνικού λαού και της μεγάλης πολιτιστικής κληρονομιάς, έτσι, αυτής της μεγάλης δύναμης που λέγεται ελληνισμός, που στην ουσία είναι η αυτοκρατορία πνεύματος της Δύσης, όπως σωστά λέει
ο φίλος μου που με τιμά, ο Κωνσταντίνος ο Χρύβας. Αντί λοιπόν να ενισχύουμε με την ειλικρίνειά μας αυτή τη μεγάλη πηγή ισχύως που έχουμε, καθόμαστε και έχουν βγει μια νοοτροπία. Αντί να έχουμε 100 ή 80 τετραγωνικά σπίτια, να πάρουμε 350 και να γίνουμε να μην πω τι. Και στο τέλος να πούμε να καταλήγουμε στο 1:2. Και θέλω... Είναι ξεφτύλα αυτό το πράγμα. Και δεν παίρνουν θέση. Και εγώ έχω μαλώσει για να απαντήσω στον άνθρωπο αυτό. Και έχω αρθρογραφήσει και το είπα πάλι χθες και στον κύριο Καργουνόπουλο. Έχουμε την ευθύνη ως αξιωματικοί, ως ενώσεις, για τη διατήρηση αυτών που εγώ τις ονομάζω ένοχες σιωπές. Κάποια στιγμή η υπόθεση Λιάκη, κύριε Σαχίνη, δεν ξέρω αν έχετε γνωστό να μας ακούει κανένα σημειογράφος, πρέπει να γίνει η σειρά, να γίνει ένα έργο εκπαιδευτικό, μία σειρά, γιατί μέσα από αυτή την υπόθεση, όπως γίνεται και με τα Τέμπη, να έρθουμε στο σήμερα, είναι, μπορεί να βρει κανείς όλες τις μορφές διαπλοκής ανάμεσα στην πολιτική και τη στρατιωτική ηγεσία. Και για να συμπληρώσω αυτό το που σωστά επισήμανε ο φίλος σας, θα σας πω το εξής. Όλοι μιλάμε για διαπλοκή στην Ελλάδα, έχουμε αυτοξευτιλιστεί το σώμα και αισθάνομαι μεγάλη λύπη γι' αυτό ως πρώην αξιωματικός. Δύο υπουργοί μόνο στην μεταπολίτευση εθνικής άμυνας πήγανε φυλακή και εμείς δεν κάναμε αυτοκάθαρση, ούτε έχουμε συνειδητοποιήσει, ούτε παίρνουμε δημόσια θέση για τα μεγάλα εθνικά θέματα. Κύριε Σαχίνη, ο αξιωματικός τον θάβει η πατρίδα με τη σημαία, γιατί ο Σαχίνης που είναι στην Κρήτη μαζί με αυτόν το Λεβέντιστα πάνω στα βουνά εκεί της Κρήτης, ό,τι του ζητάει του τα αγοράζει. Και από τότε και στην Κύπρο και στα Ήμια και τώρα έχουμε υπεροπλία και καλή εκπαίδευση, και όμως κύριε Σαχίνη χάνουμε, γκριζάρουμε. Και το ερώτημα είναι προφανές. Ωραία παιδιά, τι κάνουν? Δεν πρέπει να τα πούμε εμείς με τις ενώσεις μας στους κυρίους πολιτικούς και στους φίλους μας τους πολίτες που είναι σύμμαχοί μας? Ο Λιάκης για τον Τζοπάνη που είναι πάνω στον Ψιλωρίτη πέταγε, και τον Ψαρά της Λίμνου δεν πέταγε για το Μητσοτάκη, ούτε τον Ταβράκη. Δεν ενδιαφέρομαι στα ονόματα, αντιλαμβάνεστε, πολιτικά όμως. Έτσι. Αυτό το πράγμα λοιπόν πρέπει να τελειώσει για να μπούμε σε μια κατάσταση άλλη. Δεν είναι δυνατόν η Τουρκία να πηγαίνει και να λέει στον Τούρκο που παράγει τώρα των 6 χρονών ότι θέλω να πάρω όλη την Κύπρο, θέλω να πάρω όλο το Αιγαίο, και να πει εμείς να έχουμε την κυρία Δόμνα με εντολή του κυρίου Μητσοτάκη να λέει δεν χρειάζεται στο παιδάκι στην πρώτη δημοτικού ούτε μια φορά το μήνα να λέμε τον εθνικό ύμνο και να σηκώνουμε τη σημαία. Αυτά βλέπει ο Τούρκος, γι' αυτό δεν ανησυχεί, κύριε. Όσα Ραφάλ να πάρουμε, όσες Μπελαρά να πάρουμε και όσα μετάλλια να βάλουμε στις στολές που τρία είχε ο Κουντουριώτης, και τώρα άμα πυροβολήσουν τον οποιοδήποτε ανώτατο μάλλον θα σταματήσει η σφαίρα στα μετάλλια. Κύριε Νταβρή, θέλω με μία πρόταση, γιατί βγαίνω εκτός χρονού και θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, να σας ρωτήσω, είστε εγκύτερα στην άποψη ότι η Ελλάδα απειλείται νομικά και γεογραφικά, τάδε έφη ο Υπουργός Άμυνας ο κύριος Δένδιας, ή είστε εγκύτερα στην άποψη ότι να βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα, είμαστε σε διαδικασία εξομάλυνσης με την Τουρκία και εν πάση περιπτώσει χρειάζονται και ζώνες αλίας να απαγορευτεί για να προστατευτεί ο γόνος πέριξ των νησιών, κάτι που το είδαμε και στην πανδημία να συμβαίνει, όπως είπε ο Πρωθυπουργός? Αγαπητέ κύριε Σαχίνη, με πιο χαμηλό τόνο θα πω το εξής. Όποιος εξημών αξιωματικός διπλωμάτης, δημοσιογράφος που ασχολείται αυτά τα θέματα, αναλυτής, δεν έχει συνειδητοποιήσει μέχρι το τελευταίο κύτταρό του αυτά που ανακοινώνουν οι Τούρκοι, αυτά που κάνουν οι Τούρκοι, ότι ο Ελληνισμός, η Ελλάδα και η Κύπρος είναι το τεράστιο εμπόδιο για όποιο στρατηγικό σχέδιο που κάνει η Τουρκία, να πάει στους τζιχάδες ή να έχει το κοντρόλ στο χώρο της περιοχής μας εδώ, τουλάχιστον αν δεν είναι
μάλλον το χειρότερο, είναι ότι δεν είναι βλάξη ή ανημέρωτος. Κινείται στο επίπεδο της προδοσίας. Ο κύριος Δένδιας είπε είναι υπαρξιακή η απειλή. Άρα αυτή τη στιγμή εμείς δίνουμε πίστοση χρόνου στην Τουρκία, αλλά ταυτόχρονα, γιατί δίνοντας πίστοση χρόνου στον αντίπαλο, μπορεί να έχεις και εσύ χρόνο, αγοράζει χρόνο, να αυξήσεις την εθνική σου ισχύ. Η απάντηση στο ερώτημα την αυξάνουμε, η απάντηση είναι όχι. Διότι, αγαπητέ κυρία Σαχίνη, η αύξηση της ισχύως δεν είναι να πάρουμε άλλα 6 μεταχειρισμένα ή ολοκέρνουγα Ραφάλ ή προβληματικά F-35, ενώ ταυτόχρονα ο Μητσοτάκης λέει θέλει να κάνουμε ευρωπαϊκό στρατό. Μούφες δηλαδή και ασυνάρτητα πράγματα. Έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση, και το λένε οι Τούρκοι σε κάθε ευκαιρία, στις στρατιωτικές τους σχολές, στις διπλωματικές, ο Ερντογάν, οι Αξενέροι, ο Ιμάμογλου, οι πάντες, ότι ο Ελληνισμός είναι το μεγάλο εμπόδιο σε οποιοδήποτε στρατηγικό σχέδιο για την Τουρκία. Τελεία. Αυτά τα πράγματα λοιπόν που μπορούμε ως μία ανάπαυλα χρόνου να την πάρουμε κι εμείς αφού τη δώσουμε στην Τουρκία εντός εισαγωγικών, να αυξήσουμε κι εμείς την εθνική μας ισχύ. Εσείς βλέπετε να γίνεται? Εγώ προσωπικά δεν το βλέπω. Και θέλω να πω κάτι. Θα προτιμούσα, κύριε Σαχίνη, αντί να πάρουμε 40 αεροπλάνα, γιατί είμαι υπέρ των εξοπλισμών, αν μου βάζανε ερώτημα, αν ήμουνα στον κύριο Δένδια, τι θέλετε, 30 αεροπλάνα ακόμα, 40, ή κάθε εβδομάδα τον εθνικό ύμνο και το παιδί στην πρώτη δημοτικού να λέω. Θα έλεγα το δεύτερο, γιατί τότε θα φοβόταν ο Ερντογάν. Γιατί, κυρία Σαχίνη, ο Κολοκοτρώνης είχε μια λερωμένη, ίσως σχεσμένη φουστανέλα, μια χούφτα μπαρούτη και ένα σκουριασμένο γιαταγάνι. Αν πάρουμε και μετρήσουμε αυτό που λέμε τώρα 6 προς 10, οι μηχανές και όλο αυτό το παπατζηλίκι της ισχύως που υπήρχαν ως στρατιωτική μηχανή, είχαν αυτοί οι άνθρωποι που μας απελευθερώσαν. Δεν υπάρχει σύγκριση. Εκεί είναι που χάνουμε κατά κράτος. Είναι αυτό που ξέρει ο Ερντογάν και μας κάνει κόγξες. Είναι αυτό που ξέρει η δική μας ελίτ, που τελικά τι είναι, κύριε Σαχίνη, για να απαντήσω το ερώτημά σας. Το πρόβλημα για την Ελλάδα, ο εχθρός της Ελλάδος, κοίται εντός των τυχών. Εντός των τυχών. Η γεννήτρια του νεοκοτσαμπασισμού με τις μορφές κομματοκρατίας και οικογενειοκρατίας, όπως λέει ο κλεκτός φίλος σας και εμένα καθηγητής που τον μελετώ, ο κ. Κοντοργιώργης, είναι μέσα. Εδώ είναι το πρόβλημα μας. Αν δεν το λύσουμε αυτό, αν δεν διαλύσουμε αυτή τη γεννήτρια του κακού, σωσμός δεν υπάρχει, κύριε Σαχίνη. Γιώργος Νταβρής, θέλω να τον ευχαριστήσω. 18 χρόνια μετά το χαμό του Κώστα Ηλιάκη, ο κύριος Νταβρής, θα το πω βεβαίως, είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής, με την κίνηση συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο. Για αυτά όμως θα συζητήσουμε εν ευθέτω χρόνο, όχι σήμερα. Θέλω να τον ευχαριστήσω ειλικρινά. Υποψήφιος κριτικός είμαι εκεί. Εκεί ντόπιος είμαι μένα από εσάς. Δεν με ενδιαφέρουν, το έχει πει και ο κύριος Αθανδίας, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εμείς στείλαμε μια πρόσκληση. Αυτή η προσπάθεια είναι μια πρόσκληση, κύριε Σαχή. Να έρθουν οι νέοι σε αυτόν τον αγώνα για να καταλάβει η Δύση που είναι σε παρακμή και αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης, θέλουμε Ευρώπη να μας φάει μπροστά. Όχι. Η Ευρώπη χωρίς τον Ελληνισμό και την Ελλάδα δεν πάει. Δεν πάει. Είναι κενό γράμμα, είναι τίποτε. Το λέει και ο Κακλαμάνης, δεν πάει. Η Αμερική δεν πάει. Η Δύση δεν πάει. Εμείς είμαστε το φως του πολιτισμού. Κύριε Νταβρή, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Εγώ σε ευχαριστώ και όλοι με λυγισμένο το γόνα στον αδερφό, στον Κώστα Ηλιάκη, και κοντά στα παιδιά του.